stop. Στα ελληνικά φαντάζομαι. Λοιπόν, φέτος για την αγορά της Ισπανίας η Habanos κυκλοφόρησε πρώτη φορά μετά από 50 χρόνια που έχει εμφανιστεί η μάρκα San Luis στην ισπανική αγορά, μία exclusive έκδοση της σειράς Regional Edition. Είναι ένα μέγεθος σε Petit Edmundo, το οποίο ονομάζεται Tesoros, και το συγκεκριμένο κουτί που κρατάμε στα χέρια μας είναι της παραγωγής Σεπτεμβρίου του 2016. Έχουν βγει 15.000 κουτιά για την ισπανική αγορά και το δικό μας κουτί είναι το 10.431. Πάμε μαζί να ανοίξουμε σιγά σιγά το κουτί, να δούμε τα συμπαθέστατα περιεχόμενα του. Η συσκευασία είναι προφανώς των 10 τεμαχίων, ακριβώς όπως είναι συνήθως οι συσκευασίες του Original Edition. Εδώ μας αναφέρει την πράτα της SLR, το μέγεθος και τις διαστάσεις ακριβώς του Petit Edmundo. 52 ring επί 110 χιλιοστά. Το σήμα της Habanos με τα πολλά αμφισβητούμενα και κουβεντιασμένα 18 και 70. Και εδώ είναι μια σειρά από 10 μαγικά κουβανέζικα στίκ. Πώς μυρίζουνε? Η μυρωδιά, ως συνήθως σε ένα φρέσκο κουβανέζικο κουτί, είναι βαθιά σοκολάτα με νότες καβουρδισμένων κόκκων καφέ. Έχει μια δόση αμμονίας, πως είναι λογικό, γιατί όπως είπαμε η παραγωγή είναι μόλις του Σεπτεμβρίου του 2016. Δηλαδή έχουν κλείσει μόλις 6 μήνες. Είμαστε οι πρώτοι στην Ελλάδα που τα καπνίσουμε. Είμαστε οι πρώτοι στην Ελλάδα που τα καπνίσουμε, θα τα δοκιμάσουμε. Θα τα δοκιμάσουμε σε... Πριν 20 μέρες κυκλοφόρησαν 20 στην Ισπανία, έτσι αλλιώς. 20 μέρες πριν ακριβώς, το 13 του Φλεβάρι. Είναι πάρα πολύ ωραίο το κουτί της San Luis. Η μακέτα είναι φοβερή. Η λιθογραφία πάνω στα κουτιά είναι φοβερή. Και εμένα προσωπικά μου αρέσει πάρα πολύ το λογότυπο πάνω στην πάντα. Χωρίς να είναι κάτι extreme και εξεζητημένο, ουσιαστικά είναι ακριβώς αυτό που πρέπει να είναι σε ένα μπούρο. Δεν χρειάζεται κάτι παραπάνω. Τα υπόλοιπα θα τα πει ο καπνός. Γεια σας.